Γάμο το με το shotgun έπρεπε να πάω, έπρεπε να το φτιάξω και να πάω. Να πάμε πίσω. Εντάξει, αυτοί είναι φίλοι. Πάμε... Να πάω να δώσω το quest πρώτα. Όχι, το έδωσα το quest. Άρα πάμε base. Λοιπόν, πάμε base. Εδώ. Yeah. Τι λεφτά έχουμε? 6.000. Μαπά. Πάμε να πάρουμε τα quest, άμα είναι. Θα πάμε και στον trader να δω λίγο τι έχει. Μας τέλειωσε το στάμινα. Και πριν φύγουμε θα κάνουμε ένα save. Έλα. Έλα που δεν έχω γεμίσει ακόμα στάμινα. Σκάσε ρε. Μου το δεν σε αφήνει να τελειώσει το στάμινα. Σταματάει στο 10%. Λοιπόν, θα πάμε πρώτα στον άλλο του trader. Όπα. 31% radiation. Είναι λίγο επικίνδυνο. Ένα Marlboro να φύγει το radiation. Μια τζούρα έκανε ρε μαλάκα, έλεος. Λοιπόν, έλασε. Ωραία. Nice. Ok, και αυτό το quest. Ωραία λεφτά που θέλει. Never mind. Λοιπόν, να δω πρώτα τι πουλάς. Suppressor. Τι είναι? Map. Placeable. Decoration. Κιθάρα. Το είναι tent. Ωραία, γιατροσόφια. Οκ, έχεις και φαγητά και τέτοια. Nice. Λίγο ακριβά τα έχεις, τσιμπάς. Αλλά έχεις και σφαίρες που χρειάζομαι γιατί δεν έχω τίποτα σχεδόν. Και μπορώ να σου πουλήσω parts. Είναι suppressor 9mm. Δεν ξέρω αν μπορώ να το βάλω εδώ. Στο όπλο, θα το δω μετά. Αυτό το ανακάλυψα αυτό. Εδώ οι διάφορα τέτοια, suppressors. Tactical kit, comprehensive upgrade package για συγκεκριμένο όπλο. Walder P99, τι έχω εγώ? Ωραία. Άμα θέλω, αυτό εδώ είναι 7.500 για upgrade. Αλλά είναι για το τέτοιο. Για το απλό. 9 η ώρα, 9 παρακάτι θα μπω για τουρνουά. Κώστας, όποιος είναι online θα κάνουμε μια τριάδα και πάμε. Σε μια ωρίτσα δηλαδή. Οπότε σε μια ωρίτσα, άμα είσαι εδώ, πάμε τριάδες.
Ναι, ναι, σε καμιά ωρίτσα θα αλλάξω σε Rocket, οπότε όποιος είναι online θα πάμε για τριάδες. Για tournament. Να πάρω από εδώ. Έχει και μπαταρίες. Λοιπόν, πρέπει οπωσδήποτε να βγάλω τα λεφτά. Άρα πάμε blackjack. Δώσε maximum bet. Και έχω 10 hit, 20, τέλεια. Ωραία, είμαστε στα... Πέσε μόνο στα 8 χιλιάρικα. Είμαι στα 9,5. 5. 11 hit. Έλα ρε μαλακά. Μόνο με άσο κι εγώ ήμουνα. Γαμίσω και έβγαλε και blackjack όλος. Άρα είμαστε πάλι στα 8. 12 hit, 20 hold, 22. Πάλι στα 9. 9,5. Οπ. Κάτσε, κάει και αυτός, τι γίνεται τώρα. Α, τίποτα. Άρα μπορεί να κάει και αυτός ενώ κάει εγώ. Ωραία. Good to know. 11 hit, 20, τέλεια. Συμπατρία. Νομίζω θέλω άλλο ένα με 2 wins. 8, 18, ισοπαλία. Μη με κάψεις. Ωραία, hold. Γαμίσου. 7, 17, 19. Α, λογικό. Accept. Βασικά νομίζω κατάλαβα μια στρατηγική. Ok, accept. 13, hit, 21, συμπατρία. Άλλο ένα win. 11. 21, έλα γαμίσου. Πρέπει να τα μάζεψα τα λεφτά. Ναι, του πήρα... Μπαμ μπαμ. 3, 5 χιλιάρικα, σχεδόν 6 χιλιάρικα. Λίγο ακόμα θέλουμε, θα πουλήσουμε τίποτα και... Εντάξει. Πάμε. Ναι, ναι. Το πρόσεξα μετά. Α, είδα και το όνομα. Λοιπόν, έλα τώρα εσύ εδώ. Σαν γνωστός, σαν γνήσιος γκάμπλερ, ήρθα να πάρω τα πράγματα που θέλω. Το πράγμα βασικά. Pack of Throwables, άστο. Τι είναι? Grooming kit. Okay. Λοιπόν, τα πάτσες θέλω να πουλήσω. Θα δώσω το άλλο να παραγαμηθεί. Δώσει και αυτό που είναι 10% και αυτό δεν το θέλει. Α, τα βγάλαμε, εντάξει. Τέλεια. Φέρτο. Ωραία. Bye. Πήγε. Λοιπόν. Use. Εδώ βάλε duct tape. Όπα. Θέλει ένα κλικ. Μπαμ. Και βάλε και συν 2% από αυτό. 88. Κάνει και αυτό. Και άλλο ένα 87. Ωραία. Και τώρα πάμε εδώ πάνω, γιατί δεν πήγα στην αρχή. Να πάρω quests. Ωραία. I'll do it. Thanks. Peace. Ωραία, μπορώ να κάνω save εδώ. Τέλεια. Και τώρα πάμε στο μαλάκα. Με το shotgun. Έλα να πάρουμε το tank. Να πάω πάνω του με το tank να τον πατήσω. Κοντά υπερβολισμοί και δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει καθόλου.
You're on your own. Εγώ έχω special mission. Special assignment. Οπ. Τι είσαι εσύ? Δικός μου. Γεια σου, κόμραντ. Λοιπόν, να γεμίσουμε λίγο στάμινα. Ωραία. Πώς εκεί δεν είναι? Νομίζω να... ή όχι. Όχι. Πιο κάτω. Wait. Πού είναι ρε? Α, έφυγε, πήγε κάτω. Οκ. Okay. Όσο δεν είναι δικός μου. Να. Λοιπόν, εγώ θα πάω να τον φάω αυτόν. Άρα αυτός εδώ τι είναι? Κάτσε ρε, αυτός εδώ είναι εχθρός νομίζω. Περίμενε. Να το σιγουρέψουμε. Πού είναι τα relations? Εγώ είμαι ecologist νομίζω. Γαμώ το βεβ. Μπορώ να καταλάβω ποιοι είναι ποιοι. Περίμενα. Άρα είναι εχθρός. Τη μαχή. Τι ακριβώς προβολάς? Yo. Hey, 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 hey. Relax. Relax, brother. Comrade. He's dead. He's dead. Stop. Έβγαλε κι άλλο λέει. Oh! Oh! Όλα καλά? Είμαστε όλοι φίλοι εδώ? Να χαλαρώσω? Είναι claimed αυτός. Αυτός εδώ είναι claimed. Έλα! Fuck you. Και τώρα νομίζω θα είναι ο ίδιος. Πώς ήταν μακριά. Να. Δεν πειράζει, θα πάμε προς εκεί. Πώς είμαστε από σφαίρες? Θέλουμε σφαίρες για αυτό εδώ. Broken trigger mechanism. Γι' αυτό κάνει jam όλη την ώρα. Άρα άμα μπορέσω να βγάλω, πάω να τον πας και έχει trigger mechanism αυτός εκεί. Μήπως και μπορέσω να αντικαταστήσω τίποτα. Έρχομαι comrades, έρχομαι. Κάνω λίγο maintenance και έρχομαι. Μογόρι. Όλα καλά θα πάνε. Α,
Εγώ καλά σκέφτηκα να πάρω κανένα trigger mechanism άμα έχει. Το πορτοφόλι μου το ρώτησα, δεν έχω λεφτά. Λοιπόν. Πάμε, έτσι όπως είμαστε. Πάμε να βγούμε από εδώ. Λοιπόν. Τι έχει αυτό εδώ? Warning trigger mechanism. Δεν έχει πολύ damage. Dirty trigger mechanism. Υποθέτω μπορώ να βγάλω το trigger mechanism από κάποιο και να το βάλω σε άλλο. Αυτό νομίζω μου είπες πριν. Άρα μήπως να βγάλω κάποιο trigger mechanism. Να έχω άλλο εδώ κάτω, όχι. Μπορώ να βγάλω από αυτό εδώ. Α, είναι damaged. Αυτό δεν είναι functional. Μήπως να βγάλω από το πιστολάκι. Jump probability λέει 17% και πριν έκανε jump 5 φορές σε 7 πυροβολισμούς. 17% my ass. Λοιπόν, άσε μου εμένα εδώ το shotgun. Broken trigger mechanism. Broken trigger mechanism. Fuck. Το μπούτσο όλα. Λοιπόν, χαλαρώνουμε λίγο εδώ. Όπα. Μου δείχνει. Υποθέτω είσαι φίλος. Υποθέτω. Δείξε μου όμως. Μου δείξε. Ωραία, αυτός είναι. Free Stalkers. Εκείνος εκεί θυμάμαι ότι είναι εχθρός. Α, δεν έχει άλλον εδώ τώρα. Οκ. Λοιπόν. Hopefully τίποτα. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να δω λίγο τα relations. Να τα συνδυάσω στο μυαλό μου. Οι φίλοι μου είναι... Α, η κόκκινη είναι neutral. Και πριν τον πυροβολούσα εγώ. Ωραία. Όχι, λάθος, είναι enemy. Μαλακίες κοιτάω. Λοιπόν, freedom. Οι free stalkers είναι φίλοι μου. Clear sky, τέλεια. Οι ecologists. Ωραία. Οι mercenaries. Και οι bandits. Ωραία. Άρα οι εχθροί μου στην ουσία είναι 3 factions. Είναι η Monolith. Ωραία, το έχω στο μυαλό μου, ξέρω ποιοι είναι τώρα. Military. Ωραία. Και η Duty με το κόκκινο. Μόνο αυτούς έχω βρει μέχρι στιγμής. Δεν έχεις τίποτα. Λοιπόν, κάτσε άμα είναι να φάμε. Πάει μία. Ωραία. Πες και λίγο νεράκι. Tough is the life in the zone, my friend. Ωραία, είμαστε full. Και θέλω να δω, γιατί μου έδωσε και ένα quest, meet Noah αυτός. Θα τον συναντήσω κάπου αλλού. Πού? Πες μου τι είναι αυτό εδώ. Όχι, αυτό είναι... άλλο το quest. Αυτό είναι ο Stalker. Αυτό εδώ είναι το Anomaly για το PDA. Α, εδώ είναι. Ναι, Meet with Clan of Jupiter. Ωραία. Αυτό είναι για πιο μετά.
Εμείς θέλουμε να πάμε προς τα κάτω. Άρα όντως θα πάμε από εκεί που πήγαμε τώρα. Θα πάμε από εκεί, πάμε να φάμε τον Stalker αυτόν τον επικίνδυνο, τον προβληματικό που λέει, τον boss. Και μετά ίσως πάμε προς τα κάτω για το άλλο το quest που λέει για τον Legend. I just watched a guy from Freedom shoot a dog in the army warehouses. Πούντος να του γαμίσω. Δεν θα πυροβολάμε τα σκυλιά ρε. Εκτός και αν είναι μεταλλαγμένα. Άμα είναι μεταλλαγμένα, δόξα πατρί, γάμισέ του. Λοιπόν. Ωραία. Αυτός εκεί είναι δικός μου. Αλλά κάπου εδώ υπάρχει εχθρός. Και πρέπει να τον βρω. Εδώ μπροστά είναι ένα ανώμαλι. Κάπου από εδώ πάνω μου ήρθε πριν. Από εδώ με πυροβόλησε. Στο μπούτσο ύσσερα. Κανένας. Οκ, φεύγω. Τι κάνω? Πεθαίνω ήθελα να πω. Wow. From a cooking kit. If that doesn't work, stand closer to the campfire. Shoot. Ναι, δεν χρειαζόμαστε κάτι. Τι είναι? Τι κάνεις αγόρι μου? Τι κάνεις αγόρι μου? Θα σε φας κανένα χέδα. Α, θέλει πάτσις αυτός. Fuck. Bye. Τι? Λοιπόν, πάμε από τον δρόμο να κάνουμε και save. Rifle fire in the army warehouses north of the old shack. Δεν μας πειράζει. Αυτοί οι πυροβολισμοί που ακούμε είναι. Άμα μου βγει τώρα πάλι ότι πας. Πάω από τον δρόμο. Έχουμε και ένα σύμμαχο εδώ. Δικός μου είσαι έτσι. Να. Μέσα όπλο. Δεν θα φάω ακόμα, άμα είναι άστο. Έλα όμως. Δεν είναι δυνατόν. Τώρα. Άμα το τζάμ σου. Έφαγα χέντα. Πάμε πάλι. Just run. Что скажешь, брат? Just run. Ok, ξεκίνησε το fight εκεί. Θυμηθώ να σταματήσω λίγο το τρέξιμο, μην μείνω από στάμινα. Βασικά okay. Α, περίμενα. Functional trigger mechanism. Remove trigger mechanism. Ωραία. Να το βγάλω από εδώ. Οπα. Fuck. Kill strip.
Α, είναι double mode hammer type trigger. Δεν είναι αυτό που... Δεν μπορώ να βάλω το ένα στο άλλο. Εδώ είναι. Να. Πώς το βάζω τώρα. Am I fucked? I'm fucked. Ίσως άμα βγάλω το trigger mechanism από αυτό εδώ. Tilt strip. Ναι. Είναι 47%. Αλλά πώς το βάζω. Am I fucked? I think I'm fucked. Ερώτηση. Έλα. Έβγαλα trigger mechanism. Am I fucked? Πρέπει να, γιατί ένα fact. Δεν ξέρω. Πώς το ξαναβάζω. Το σέρνεις. Α, Drag and drop. όπα. Εδώ. Εδώ. Nice. Τέλεια. Thank you. Ωραία. Άρα μπορούμε να βάλουμε αυτό. Κάτσε. Μπορώ να βάλω και όλα στο SMG εδώ ή όχι. Ναι. Τέλεια. Ωραία. Κάνε τα reloads. Λοιπόν, θα προλάβω να κάνω save. Πρόλαβα. Θα μας τη βγουν τώρα αυτοί. Για να δούμε. Έχει άτομο εκεί. Δεν έχει κανέναν εδώ. Οκ, μπορούμε να φύγουμε. Δεν έχω λουτάρει αυτόν. Όχι. Okay. Give me your stuff, bitch. Ωραία. Λοιπόν, δεν με βλέπουν εδώ προς το παρόν. Δεν είναι sniper. Ιδιόπτρα. Μαλλιά. Άρα δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε καλά ακόμα. Βάλω αυτό. Βασικά μπορώ να σκαρφαλώσω από εδώ. Nice. Οπ. Σου γαμίσω, δεν έχει τίποτα. Με είδε το γαμμένο αυτό. Αυτό με βλέπει από μακριά. Τώρα δεν μπορεί να ανέβει εδώ πάνω τώρα. Πες μου δεν έχει τρόπο να ανέβουν εδώ πάνω. Έχει και εκεί ένα πίσω από το φορτηγάκι.
Έτσι να βάλω SMG. Εν τω μεταξύ, νομίζω μια χαρά μπορούν να ανέβουν εδώ. Όχι. Δεν είναι ούτε 10 εκατοστά τύψου. Τι γίνεται? Και όμως δεν μπορούν να ανέβουν, δεν μπορούν να πηδήξουν. Οκ. Άρα ίσως και να μπορώ να τα σκοτώσω. Γαμώ το jump. Κοίτα εδώ jump. Πέθανε αυτό. Okay. Δεν έχω σφαίρες. Δεν μπορώ να το λουτάρω. What? Κοίτα εδώ πως τζαμάει όλη την ώρα αυτή η μαλακία. Ακουστεί, καθίστε. Ωραία μαλάκα, πόσα σκυλιά έχει? Βασικά. Πέρα εδώ. Πέρα εδώ. Όχι, αυτή είναι θα δω. Άρα εδώ. Άρα εδώ κοντά. Άρα εδώ κοντά. Ποιος θέλει? Всё, патроны кончились! Γαμώ. Άρα εδώ είμαι, εδώ είμαι. Άρα εδώ. Άρα εδώ. Όλα καλά. Sure. Nice. Πέρα ότι είναι. Δεν βλέπω να έχει τίποτα άλλο εδώ γύρω. Οκ, κάτι κάναμε. Όλο σκύλα ρε μαλάκα. Δεν έχει και διψώμα εδώ. Νομίζω πρέπει να πάμε από δεξιά. Τίποτα. Μην έχεις άλλα σκυλιά ρε μαλάκα, σε παρακαλώ. Έχει εδώ τίποτα να λουτάρουμε. Οπα. Μπα. Λοιπόν, εγώ πρέπει να πάω εδώ αριστερά. Πόσα στάσεις έχω βρει. Δεν πουθενά τίποτα. Λοιπόν, ο μαλάκας που ψάχνουμε είναι εδώ αριστερά. Έτσι. Να. Oh shit. Oh shit. Αυτό είναι πολύ ρε.
Δεν μπορούμε. Είναι πολύ. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσω να κάνω κάτι εδώ. Μπορώ να ανέβω εδώ, δεν νομίζω, όχι. Έχει σύρμα. Όμως έλα, μπορούμε. Ανέβα. Ωραία, λίγο. Έπρεπε να τη ξαναπατήσω. Λίγο ακόμα. Έλα ρε, αλήθεια. Έλα, αποκλείται, μπορώ να ανέβω. Δεν πιάνεται, μαλακία. Καμιά πόρτα δεν βλέπω εδώ, άρα δεν μπορώ να μπω πουθενά. Να πάω πίσω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι εδώ. Είναι πάρα πολύ για να παίξω όλους αυτούς. Τουλάχιστον καθαρίσαμε το δρόμο. Πήραμε loot από τα σκυλιά. Ούτε εδώ μπορώ να ανέβω πουθενά. Πρέπει να φάω. Τσίμπα μια κονσέρβα. Πάμε να δούμε αν έχει τίποτα σε loot εδώ. Όχι. Ούτε εδώ. Ούτε εδώ νομίζω ανοίγει τίποτα. Να. Άρα απλά την κάνουμε. Πάμε πίσω. Και θα έρθουμε αργότερα εδώ. Το έπρεπε να μου βγάλει το quest εκεί κάτω. Δεν το έκανα, μαλάκα, όταν ήταν κοντά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα save στην πρώτη τοποθεσία. Λογικά πίσω στο base. Ωραία. Σημέρωσε. Okay. Εδώ δεν έχει loot. Οπ. Τι έχει εδώ? Πάμε προς το base. Δικός μου. Ναι. Оружие спрячь. Πού παίζουμε ξύλο? Τι έχει εδώ?
Ακούστηκαν οι πυροβολισμοί, ρε. Κάνουνε και claim ότι σκοτώνουνε, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό? Φαΐ είναι, φέτο. Έχει τίποτα εδώ? Όχι. Έλα. Όπα. Μα πού ακούγονται ρε μαλάκια πυροβολισμοί? Έξω από το base. Έχει μέσω στάμινα. The fuck? Πώς μας? Όχι, εχθρός. Γαμώ του jump. Πού πας? Πάω εδώ. Δεν το πιστεύω ότι έκανε πάλι jump το όπλο ρε μαλάκα. Δεν το πιστεύω ότι έκανε πάλι jump το όπλο. Σοβαρά τώρα. Ωραία, βαστείο. Μ' αρέσει που λέει 17% πιθανότητα να κάνει jump. Και η καραβίνα έκανε 3 jump να πούμε. Είναι μπλοκή μου. Όπα. Λοιπόν, τι είχε εδώ? Κάτι είχε. Φέρ' το. Oma. Jump το έχω συνηθίσει. Δικός μου είσαι, έτσι? Δικός μου είσαι. Θα με είχες πυροβολήσει. Ούτε εδώ τόσα κουτιά έχω ανοίξει. Φέρε κάτι ρε πούστη. Με τα βίας μπορώ να πυροβολήσω. Πού είσαι ρε κότσιο? Απ' τη θάλασσα με βλέπεις? Όπα. Εδώ ήταν πριν αυτός. Ω! Όνα σου γαμίσου. Ο δικός μου που ήταν εκεί τι κάνει ρε μαλάκα το ξύνει? Ρεαλιστικό. Έφαγα ένα χεντίδι. Ωραία, τι χεντίδι ήταν αυτό. Πρέπει να τον βρω στον δρόμο. Νομίζω πρέπει να βγαίνει από τα αριστερά αυτός. Άρα να μπορέσω να τον πετύχω τώρα στον δρόμο με το shotgun. Να του δώσω μία στο κεφάλι. Λοιπόν, πέρε shotgun. Πέρε τη μαλακία που ξεχάσαμε εδώ. Μήπως άμα πάω εδώ πάνω τους πετύχω. Πού είστε ρε? Πού είστε και βγαίνετε από πίσω ρε πούστη?
Μία από πίσω, μία από μπροστά, δεν μπορώ να σας πετύχω. Ακούω βήματα. Αυτός που να είναι ο δικός μου εδώ κάτω. Αλλά γέμισε να τρέξουμε, α, μπράβο. Από πού βγήκε ρε πούστη? Πού κρύβεσαι ρε καριόλι? Έλα εδώ. Οπ, κάτι εδώ. Νάτος. Πώς δεν είναι? Εσύ είσαι αρχίδι. Πάμε σιγά σιγά να βγούμε από πίσω. Έλα ρε μαλάκα, μη είδε ρε. Ω, να σου γαμίσω. Πού είσαι? Δεν το πιστεύω, πάλι μπλόκαρε. Πάλι μπλόκαρε. Τον είχα μπροστά μου ρε μαλάκα. Του γαμίσω, με είδε από μακριά. Θα του βγαινα από πίσω. Δεν έβγαζα και εγώ το SMG εκεί. Μαλάκας. 3 έφαγε εξ επαφής, 4 πως έφαγε. Στο μπούτσο ψόφαγα με μένα. Άμα είναι πάνω από 7% υπέθεσε ότι πάντα θα σου κάνει μπλοκή. Κατάλαβα. Εγώ να το υποθέσω αυτό, γιατί να κάνει τόσες εμπλοκές. Οπ, εσύ είσαι δικός μου, είπαμε, έτσι. Ναι, εσύ τι είσαι? Και εσύ δικός μου. Εντάξει. Θα με είχε πυροβολήσει, να πω την αλήθεια, οπότε. Κάτσε να βρούμε τώρα τον καριόλι. Οπα. Ω, να σου γαμίσω. Και αυτός ήταν ο δεύτερος τσάκνα. Οκ, δοκιμάσουμε με το πιστόλι. Ρε να είχα το shotgun εκεί, μια χέντα. Πρέπει να έχει και καλή πανοπλία και καλά όπλα αυτός τώρα, να τον σκοτώσω. Να του τα πάρω μια. Λοιπόν. Τον λαμπαδιάσω εγώ τώρα ρε κότσιο. Έλα εδώ. Πέρα, ωραία. Κάτσα βάλουμε. Πού είναι το πιστόλι το καλό? Να το. Φέρ' το εδώ. Γιατί τουλάχιστον το πιστόλι δεν τρώει εμπλοκή. Λοιπόν, αυτός είναι δικός μου. Και είναι κι άλλος ένας εκεί. Ωραία. Και αυτός τώρα μου βγήκε από κάπου εδώ αριστερά. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε καριόλι? Πήγε από εδώ ρε, μαλάκα ρε. Έχω πεθάνει 15 φορές μια ώρα. Λοιπόν. Είναι εκεί. Ο άλλος. Κάπου εδώ δεν ήταν? Τώρα δεν είναι εδώ λέει. Πού πήγες ρε καριόλι? Οπ. Δεν με είδες? Δεν με είδες? Δεν με είδες? Όλα καλά. Όλα καλά. Συνέχισε ευθεία. Ευθεία.
Έρπιν δεν έχει, όχι. Αυτό εδώ είναι το πιο σιγανό και πιο χαμηλό που πάει. Θα τον φτάσω ποτέ? Ή τζάμπα πηγαίνω έτσι? Μη γυρνάς ρε γαμημένε. Βασικά γύρνα λίγο, γιατί κόβω την απόσταση. Έχω εγώ υπομονή, πάμε. Σιγά σιγά, βηματάκια. Απλά μη γυρίσεις. Ευθεία. Δεν είναι κανένας από πίσω. Μην αγχώνεσαι. Και λέει τώρα... Α, εντάξει. Λέει τον έχανα για λίγο από τα μάτια μου και τον έβρισκα μετά με τη φάτσα μπροστά. Δεν είναι κανένας άλλος εδώ. Ω, δεν μ' άκουσε. Γιατί έκανα μαλακία. Έλα ρε γαμημένες. Κόψε λίγο ταχύτητα ρε, πως πας έτσι? Κοίτα τον. Κάτσε λίγο, 2 δευτερόλεπτα. 2 δευτερόλεπτα. Δεν το πιστεύω την μπλόκαρε ρε μαλάκα με τη μία. Α, δεν έχω σφαίρες. Δεν έχω σφαίρες. Δεν έχω σφαίρες. Α, μαλάκα, έφαγε χέντα ρε μαλάκα. Έφαγε χέντα ρε μαλάκα. Γάμισο κολόπεδαράκι. Για να τον κάνω τον Καριόλη. Χέντα με το shotgun έφαγε από πίσω ακριβώς. Τι κρανίο έχει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Φουλ. Θα τρέξω να τον φτάσω. Μήπως να πάμε το μαχαιράκι από πίσω. Πιο πατροπαράδοτα. Να το καρφώσω μία. Κάτσε. Βγάλε. Πού είναι? Πέρα αυτό εδώ. Πέρα αυτό εδώ. Πάμε. Αυτός έχει καλή πανοπλία και εγώ έχω σκατά όπλα. Γι' αυτό μου παίρνει τώρα τόση ώρα. Τους πρώτους που έφαγα, εντάξει, τους χαζοτρός. 3-4 σφαίρες, θα πέσουν. Αλλά αυτός έχει καλή πανοπλία τώρα και εμένα τα όπλα έχουν... Ας πούμε εδώ που έχει κόκκινα και τέτοια, στα όπλα, είναι μέρη του όπλου που έχουν χαζοχαλάσει, ξέρω εγώ. Οπότε κάνουν πολύ εμπλοκή, δεν κάνουν πολύ damage και τέτοια. Δεν ήξερα πώς να τα κρατήσω έτσι, να τα κάνω συντήρηση στην αρχή. Τώρα χαζοέμαθα. Οπότε τα όπλα που πήρα μέχρι στιγμής είναι λίγο για τον μπούτσο. Ηρακλή, μπες τώρα. Κούντος. Οπ, να τους. Λοιπόν, σε παρακαλώ, μην κάνεις εμπλοκή, αγόρι μου. Δεν μ' ακούς? Δεν μ' ακούς? Δεν μ' ακούς? Έλα ρε μαλάκα! Μαλάκα! Είναι απίστευτο ρε μαλάκα. Εξ επαφής τον έδωσα χέντα. Να προσπαθήσω λες μία στα πόδια. Βασικά θα αλλάξω μία καραμπίνα γιατί έχω δύο. Και αυτήν συνέχεια μετά την πρώτη σφαίρα κάνει... Μετά την πρώτη φορά κάνει εμπλοκή. Βάλω μία την άλλη. Ναι, τριφυλάκι, μπαίνω που να είναι. Κάνω άλλο ένα try εδώ, μπας και φάω αυτό τον Καριόλη. Που με έχει σπάσει τα νεύρα εδώ και κάνα μισάωρο.
Μπες και περίμενε, με έρχομαι. Για πάμε. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ. Χειρότερη είναι, πολύ χειρότερη. Να βάλω κανένα AR, άμα είναι. Θα βάλω αυτό εδώ. Βήματα, ο δικός μου είναι. Εντάξει. Ωραία, φεύγουν. Βάλε shotgun. Έχει να κάνει τεστ ο Ηράκλης. Πήρε την οπτική επιτέλους. Έγινε άνθρωπος. Του έκανε τη χάρη ο ΤΕ. Όπα. Εδώ είμαστε. Δεν με βλέπεις. Δεν μ' ακούς. Όλα καλά. Κάτσε γιατί παίζει να βγει προς τα αριστερά πάλι αυτός. Κοίτα εδώ. Γάμο τη θεία σου. Πήγε. Όπου γίνει κι άλλη από πίσω. Τον έφαγαν. Τον έφαγαν, ωραία. Α, δεν πέθανε ακόμα. Πέθανες τώρα. Δικό μου το κύριο. Άριολε. Η άλλη είναι εκεί μέσα, Οπ. Όχι. Όχι, μη. Πλάκα κάνω. Πλάκα. Να παίξουμε ήθελα. Χαλάρωσε. Αυτό ήταν. Το μόρο πάλι.